Ήταν τα γενέθλια της κόρης μου και έφτασα νωρίς στο σπίτι της με το αγαπημένο της κέικ. Χτύπησα την πόρτα με ένα χαμόγελο, περιμένοντας να δω το πρόσωπό της να φωτίζεται όπως όταν ήταν μικρή. Αλλά όταν άνοιξε, η έκφρασή της ήταν εντελώς ενοχλημένη, σαν να μην ήθελε να με δει. «Αλφα. Εσύ είσαι?» μουρμούρισε χωρίς καν να με κοιτάξει στα μάτια. Αλλά πριν συνεχίσουμε, έλεγξε αν έχεις εγγραφεί στο κανάλι και γράψε στα σχόλια. Από που βλέπεις αυτό το βίντεο, μας αρέσει να μαθαίνουμε μέχρι που φτάνουν οι ιστορίες μας. Ακόμα. Θυμάμαι τη μυρωδιά του αμυγδαλωτού κέικ με γκανά σοκολάτας που πήγα στο σπίτι της κόρης μου Έλενας εκείνο το απόγευμα. Ήταν τα 43 γενέθλιά της και είχα εξοικονομήσει 3 μήνες από τη σύνταξή μου για να αγοράσω αυτό το μικρό έργο τέχνης της γαλλικής ζαχαροπλαστικής που της άρεσε τόσο πολύ. 2.200 πέσος που δεν είχα, αλλά ξόδεψα με χαρά για να δω το χαμόγελό της. Το ταξί με άφησε μπροστά από την έπαυλη που είχα βοηθήσει να χρηματοδοτήσω 5 χρόνια πριν, ένα τριόροφο σπίτι στην καλύτερη γειτονιά του. Πουέρτο Βαγιάρτα, με θέα στη θάλασσα και πισίνα υπερχείλησης. 800.000 πέσος από τις αποταμιεύσεις μου για την προκαταβολή. Χρήματα που είχα αποταμιεύσει cent προς cent για 45 χρόνια ως καθηγήτρια πανεπιστημίου, κάνοντας υπερορίες και μαθήματα τα Σαββατοκύριακα. Τακτοποίησα το τυρκουάζ φόρεμά μου, επίσης καινούριο για την περίσταση, και χτύπησα το κουδούνι, ισορροπώντας το κέικ στο ένα χέρι και κρατώντας το άλλο ένα μικρό ασημένιο πακέτο που περιείχε ένα κολιέ με μαργαριτάρια που ανήκε στη μητέρα μου. 3 γενιές δυναμικών γυναικών. Σκέφτηκα. Τι υπέροχη κληρονομιά να μεταβιβάσεις. Η πόρτα άνοιξε, αλλά το πρόσωπο της. Η Έλενα δεν φωτίστηκε όπως περίμενα. Τα μάτια της μόλις που συνάντησαν τα δικά μου. Μου πριν επιστρέψουν στο κινητό που κρατούσε στο χέρι της. «Αλφα, εσύ είσαι», μουρμούρισε, κάνοντας την άκρη για να μπω. Ούτε ένα φιλί ούτε μια αγκαλιά, σαν να ήμουν απλώς άλλη μια παράδοση στο σπίτι. «Χρόνια πολλά, αγαπητή μου», είπα προσπαθώντας να διατηρήσω τον ενθουσιασμό στη φωνή μου. «Έφερα το αγαπημένο σου κέικ και ένα ειδικό δωράκι». Η Έλενα αναστέναξε βαθιά, σαν η παρουσία μου να ήταν ένα εμπόδιο που ήταν αναγκασμένη να ανεχτεί. «Βάλτα στο τραπέζι της. Πρέπει να τελειώσω αυτό το τηλεφώνημα». Περπάτησα μόνη μου μέχρι τη μαρμάρινη κουζίνα. Ένα άλλο δώρο μου όταν ανακαίνισαν το σπίτι, και έβαλα το κέικ με προσοχή πάνω στον πάγκο. Μέσα από το παράθυρο είδα τα δίδυμα, τα 11 εγγόνια μου να παίζουν στην πισίνα με τον δάσκαλο κολύμβησης. Δεν πρόσεξαν καν την παρουσία μου. Έμεινα εκεί, ακούγοντας την ηχό του άδειου σπιτιού, νιώθοντας σαν μια ξένη που εισέβαλε σε ένα χώρο που σαφώς δεν ήταν ευπρόσδεκτη. 15 λεπτά αργότερα, η Έλενα μπήκε στην κουζίνα. Ήταν εκθαμβωτική όπως πάντα. Με τέλεια βαμμένα μαλλιά, άψογο μακιγιάζ και περιποιημένα νύχια. Όλα αυτά χρεώθηκε στην κλινική αισθητικής που της είχα χρηματοδοτήσει πριν από 8 χρόνια. 350.000 πέσος για να πραγματοποιήσει το όνειρό της ως επιχειρηματίας. Ένα δάνειο που είχα ζητήσει χρησιμοποιώντας το διαμέρισμά μου ως εγγύηση και που ποτέ δεν αποπληρώθηκε. «Τότε», είπε ανοίγοντας το ψυγείο και βγάζοντας ένα μπουκάλι ανθρακούχο νερό. «Ήρθες μόνο για να αφήσεις το κέικ ή θα μείνεις και για δείπνο?» Η ψυχρότητα στη φωνή της με έκοψε σαν μαχαίρι. Κατάπια το σάλιο μου προσπαθώντας να ελέγξω την απογοήτευσή μου. Σκέφτηκα ότι ίσως θα μπορούσαμε να περάσουμε λίγο χρόνο μαζί για τα γενέθλιά σου. Έχουμε να ειδωθούμε σχεδόν 2 μήνες. «Χίμη», απάντησε, ελέγχοντας ξανά το κινητό της. «Στην πραγματικότητα έχω σχέδια για αργότερα. Ο Μαρσέλο θα με πάει για δείπνο στο Μόρια. Μόνο οι 2 μας. Ο Μαρσέλο, ο τρίτος σύζυγός της, ένας άντρας που ζούσε από επενδύσεις που δεν διευκρίνιζε ποτέ και που περίεργα πάντα χρειαζόταν τη χρηματοοικονομική μου βοήθεια για τα έργα έκτακτης ανάγκης του. Έκτακτης ανάγκης. Το τελευταίο ήταν μόλις πριν από 3 εβδομάδες, 60.000 πέσος για μια υποτιθέμενη επιχείρηση εισαγωγών που δεν μπορούσε να περιμένει. Χρήματα που είχα πάρει από τις αποταμιεύσεις μου για ιατρική περίθαλψη. «Καταλαβαίνω», απάντησα προσπαθώντας να κρύψω τον πόνο στη φωνή μου. «Ίσως μπορούμε να φάμε μαζί αύριο». Η Έλενα γύρισε τα μάτια της και τελικά με κοίταξε κατευθείαν. Το πρόσωπό της ήταν τεταμένο, σαν να συγκρατούσε κάτι που ήθελε να πει εδώ και πολύ καιρό. «Μαμά, πρέπει να μιλήσουμε», είπε δείχνοντας τα ψηλά σκαμπό γύρω από το νησί της κουζίνας. Κάθισε. Υπάκουσα, νιώθοντας ένα κόμπο να σχηματίζεται στο στομάχι μου. Ήξερα αυτόν τον τόνο.
Ήταν ο ίδιος που χρησιμοποιούσε όταν ήταν μικρή πριν πει κάτι σκόπιμα σκληρό για να δοκιμάσει τα όρια μου. Σκέφτομαι πολλά τελευταία, άρχισε γυρίζοντας αργά το ποτήρι. Νερό ανάμεσα στα δάχτυλά της. Για τα γενέθλια, για τη ζωή, για το τι θα με έκανε πραγματικά ευτυχισμένη. Έγνεψα, προσπαθώντας να φάνω ενθαρρυντική. Φυσικά, αγαπητή μου. Πες μου τι θέλεις. Ίσως μπορεί να βοηθήσω με κάποιον τρόπο. Η Έλενα έβαλε το ποτήρι στο τραπέζι με ένα βαρύ χτύπημα και με κοίταξε κατευθείαν στα μάτια. Αυτό που είδα εκεί με πάγωσε μέχρι τα. Δεν ήταν αγάπη, ούτε καν παροδική ενόχληση, ήταν καθαρή περιφρόνηση. Το μόνο πράγμα που θα ήθελα πραγματικά να λάβω ως δώρο γενεθλίων, είπε αργά, προφέροντας κάθε λέξη. Με σκόπιμη σκληρότητα, είναι να εξαφανιστείς από τη ζωή μου. Κατά προτίμηση να πεθάνεις. Ο κόσμος σταμάτησε. Ο αέρας απορροφηθεί από το δωμάτιο. Προσπάθησα να μιλήσω, αλλά ο λαιμός μου έκλεισε. Ήταν σαν κάποιος να με είχε χτυπήσει φυσικά στο στήθος. Τι, ήταν το μόνο που μπόρεσα να ψιθυρίσω. Άκουσες, συνέχισε, τώρα με μια υπολογισμένη ψυχρότητα. Είμαι κουρασμένη από σένα, μαμά, κουρασμένη από τα συνεχή σου τηλεφωνήματα, από τον τρόπο που πάντα ανακατεύεσαι στη ζωή μου με τις παλιωμοδίτικες συμβουλές σου. Και την αφόρητη συναισθηματική σου ανάγκη. Τα χέρια μου άρχισαν να τρέμουν. Ανεξέλεγκτα, 74 χρόνια ζωής, 43 χρόνια ως μητέρα της. Και ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα άκουγα τέτοια λόγια από το στόμα της. Μοναδικής κόρης μου. Έλενα, κατάφεραν από μέσα από τα δάκρυα που άρχισαν να σχηματίζονται. Είμαι η μητέρα σου. Σου έδωσα τα πάντα, θυσίασα τα πάντα για σένα. Ακριβώς. Φώναξε σηκωμένη από το σκαμνί. Γι' αυτό με πνίγεις. Δεν μπορώ να αναπνεύσω με τη συνεχή σου παρουσία. Χρειάζομαι χώρο. Χρειάζομαι ελευθερία. Χρειάζομαι να ζήσω τη ζωή μου χωρίς να αντιμετωπίζω τις προσδοκίες σου και το συναισθηματικό σου δράμα. Κοίταξα το τούρτα γενεθλίων, τα κεριά που ήταν ακόμα στο κουτί, περιμένοντας να ανάψουν. Όλα όσα είχα φανταστεί για εκείνη την ημέρα, αγκαλιές, γέλια, κοινές αναμνήσεις, εξαφανίστηκε σαν καπνός. Αλλά Έλενα, προσπάθησα για άλλη μια φορά. Θέλω μόνο να είμαι κοντά σου, να είμαι μέρος της ζωή σου. Είσαι όλα όσα έχω. Και αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα, απάντησε, σταυρώνοντας τα χέρια της. Το γεγονός ότι είμαι το μόνο που έχεις. Τακτοποίησε τη ζωή σου και άσε με ήσυχη. Σηκώθηκα από το σκαμπό, τα πόδια μου έτρεμαν τόσο πολύ που φοβήθηκα ότι θα πέσω. Πήρα την τσάντα μου και το μικρό πακέτο με το κολλιέ από μαργαριτάρια. Το κέικ θα έμενε. Ίσως τα δίδυμα θα το εκτιμούσαν, αν και η μητέρα τους δεν μπορούσε. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι μου λες αυτό, μουρμούρισα μετά από όλα όσα έκανα για σένα. Όλα όσα έκανες. Γέλασε σαρκαστικά. Μαμά, όλα όσα έκανες ήταν για το δικό σου όφελος, για να νιώθεις απαραίτητη, για να έχει τον έλεγχο της ζωής μου, αλλά δεν είμαι πια παιδί και δεν σε χρειάζομαι να με πνίγεις. Περπάτησα προς την πόρτα. Κάθε βήμα μου κόστιζε χρόνια ζωής. Στο κατόφλι γύρισα για τελευταία φορά, περιμένοντας να δω κάποια λύπη στα μάτια της, κάποιο ίχνος από εκείνο το γλυκό κοριτσάκι που είχε μεγαλώσει με τόση αγάπη. Αλλά είδα μόνο ανυπομονησία. Να φύγω για να μπορέσει να συνεχίσει τη ζωή της απαλλαγμένη από το βάρος που προφανώς αντιπροσώπευα. Χρόνια πολλά, Έλενα, ψιθύρισα και έφυγα κλείνοντας απαλά την πόρτα πίσω μου. Αυτό που η κόρη μου δεν ήξερε καθώς με παρακολουθούσε να φεύγω εκείνο το ηλιόλουστο απόγευμα, είναι ότι είχε ανάψει κάτι μέσα μου που είχε μείνει κοιμισμένο για δεκαετίες. Μια φλόγα που δεν ήταν αυτοκαταστροφική, αλλά αναγεννητική. Το ταξί με άφησε μπροστά στο μικρό μου διαμέρισμα στο κέντρο της πόλης, Είχα αγοράσει με τα χρήματα από την πώληση του οικογενειακού σπιτιού μετά το θάνατο του συζύγου μου, πριν από 20 χρόνια. Μπήκα. Ταλαντευόμενη, άφησα την τσάντα μου να πέσει στο πάτωμα και κατέρευσα στο θαρμένο καναπέ. Τον ίδιο καναπέ όπου είχα κουνήσει την Έλενα όταν ήταν μωρό, όπου της είχα διαβάσει παραμύθια κάθε βράδυ, όπου είχα σκούπιζα τα δάκρυά της μετά από κάθε απογοήτευση. Τα λόγια της αντιχούσαν στο μυαλό μου σαν ένα σκληρό ρεφρέν. Να πεθάνεις. Η ίδια μου η κόρη είχε ευχηθεί το θάνατό μου ως δώρο γενεθλίων. Ο πόνος ήταν σωματικός, ένα συντριπτικό βάρος στο στήθος μου που με δυσκόλευε να αναπνεύσω. Πέρασα τη νύχτα ξάγρυπνος θυμούμενος κάθε στιγμή,
κάθε θυσία, κάθε δεκάρα που είχα επενδύσει σε αυτήν κατά τη διάρκεια 4 δεκαετίες. Όταν η Έλενα ήταν 5 ετών και διαγνώστηκε με σοβαρό άσθμα. Δούλεψε επιπλέον ώρες στο πανεπιστήμιο για να πληρώσω τις εξειδικευμένες θεραπείες που δεν κάλυπτε η ασφάλεια. Ήταν 18.000 πέσος για ιατρικές επισκέψεις και φάρμακα. Χρήματα που έβγαλα πουλώντας τα κοσμήματα που μου είχε δώσει ο σύζυγός μου. Στα 16, όταν ήθελε να κάνει ανταλλαγή στις Ηνωμένες Πολιτείες, υποθήκευσα αυτό το διαμέρισμα για να πληρώσω τα 250.000 πέσος του προγράμματος. Ευχαριστώ, μαμά, μου είχε πει τότε, αγκαλιάζοντας με σφιχτά στο αεροδρόμιο. Είσαι απλά η καλύτερη μητέρα στον κόσμο. Λόγια που τώρα φαινόταν ανήκουν σε μια άλλη ζωή, σε ένα άλλο. Άλλη. Στο πανεπιστήμιο, όταν η Έλενα αποφάσισε να αλλάξει 3 φορές κατεύθυνση σπουδών, από νομική σε αρχιτεκτονική, μετά σε διοίκηση, πλήρωνα κάθε εξάμηνο χωρίς να παραπονεθώ. Συνολικά ήταν σχεδόν 480.000 πέσος. Χρήματα που κέρδισα δίνοντας επιπλέον μαθήματα. Τα Σαββατοκύριακα και τις αργίες, θυσιάζοντας ομικρομετόνο τι προσωπική ζωή θα μπορούσα να έχω. Όταν παντρεύτηκε τον πρώτο της σύζυγο, μια εξωφρενική τελετή για 300 καλεσμένους στο καλύτερο ξενοδοχείο της πόλης. Εγώ ήμουν αυτός που πλήρωσα για όλα, 420.000 πέσος. Το νηφικό, τα εισαγόμενα λουλούδια που εισήχθησαν, την ορχήστρα, το γκουρμέ γεύμα. Είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου, είπε η μαμά, λαμπερή με τον νηφικό της. Και όλα αυτά χάρη σε σένα. Το διαζύγιο ήρθε 2 χρόνια αργότερα, ακολουθούμενο από έναν δεύτερο γάμο ακόμα πιο ακριβό, που επίσης έληξε σε λιγότερο από 3 χρόνια. Και τότε, ο Μορσέλοου, ο τωρινός σύζυγος, το τριόροφο σπίτι, την κλινική αισθητικής, το πολυτελές αυτοκίνητο που βοήθησα να χρηματοδοτήσω όταν το παλιό χάλασε, 220.000 πέσος. Τα ιδιωτικά σχολεία. Για τα δίδυμα, 48.000 πέσος ανά τρίμηνο. Την αυγή άρχισα να κάνω λογαριασμούς. Βρήκα ένα παλιό κουτί όπου φύλαγα όλες τις αποδείξεις, όλα τα παραστατικά μεταφορών, όλα. Τα συμβόλαια που είχα υπογράψει όλα αυτά τα χρόνια, όχι από δυσπιστία, αλλά για λόγους οργάνωσης. Μια παλιά καθηγήτρια μαθηματικών δεν χάνει ποτέ τις συνήθειές της. Καθισμένη στο τραπέζι της κουζίνας, με φλιτζάνι κρύο τσάι που δεν είχα διάθεση να πιω, άρχισα να καταγράφω κάθε ποσό, κάθε ημερομηνία, κάθε λόγο. Το συνολικό ποσό με άφησε έκπληκτη, πάνω από 4.800.000 πέσος σε 43 χρόνια, σχεδόν 5 εκατομμύρια πεσών που είχα αφιερώσει στην ευτυχία της κόρης μου. Και όλα αυτά για να ακούσω ότι η μεγαλύτερη επιθυμία της ήταν ο θάνατός μου. Κάτι παράξενο συνέβη καθώς κοίταζα αυτούς τους αριθμούς. Ο οξύς πόνος που είχα νιώσει όλη τη νύχτα άρχισε να μετατρέπεται σε κάτι διαφορετικό. Όχι οργή, αν και υπήρχε και οργή, αλλά μια κρυστάλλινη διάβγεια που δεν είχα ξαναζήσει. Μια βαθιά κατανόηση ότι είχα χειραγωγηθεί για δεκαετίες από κάποιον που έβλεπε την αγάπη μου ως ένα μέσο, όχι ως έναν ιερό δεσμό. Αν είχα επενδύσει αυτά τα σχεδόν 5 εκατομμύρια πέσος στον εαυτό μου, αν είχα ταξιδέψει, σπουδάσει περισσότερο, αγόραζε ένα καλύτερο σπίτι, φρόντιζε την υγεία μου, σχεδίαζε μια άνετη συνταξιοδότηση. Άνετη, που θα ήμουν τώρα, σίγουρα όχι σε αυτό το μικρό διαμέρισμα, μετρώντας τα σεντ της μειωμένης σύνταξής μου, αναβάλλοντας ιατρικές θεραπείες για να μπορώ να συνεχίσω να βοηθάω μια κόρη που ήθελα να πεθάνω. Στις 6 το πρωί έκανα κάτι που δεν είχα κάνει ποτέ πριν. Πήρα το τηλέφωνο και μπλόκαρα τον αριθμό της Έλενας. Στη συνέχεια, μπλόκαρα τον αριθμό του Μαρσέλο. Στη συνέχεια, μπλόκαρα όλους τους αριθμούς που σχετίζονταν με την οικογένειά της. Ήταν μια μικρή, αλλά συμβολικά ισχυρή κίνηση. Η πρώτη μου πράξη αυτοσυντήρησης σε 4 δεκαετίες. Έκανα ένα μακρύ μπάνιο, φόρεσα τα καλύτερα ρούχα μου, ένα σύνολο παντελόνι και σακάκι που σπάνια φορούσα για να εξοικονομήσω χρήματα, και βγήκα από το σπίτι με ένα συγκεκριμένο σκοπό που δεν αφορούσε την κόρη μου για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Πρώτη στάση, η τράπεζα. Η ίδια τράπεζα όπου η Έλενα και εγώ είχαμε έναν κοινό λογαριασμό για έκτακτες ανάγκες, στην οποία κατέθετα τακτικά μικρά ποσά για οποιοδήποτε απρόβλεπτο γεγονός μπορούσε να προκύψει στη ζωή της. Ένας λογαριασμός που εκείνη τη στιγμή είχε υπόλοιπο 180.000 πέσος. «Καλημέρα, κυρία Κάρμεν». Με χαιρέτησε ο διευθυντής, ο κύριος Ορτέγκα, που με γνώριζε εδώ και χρόνια. «Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Θέλω να κλείσω τον κοινό λογαριασμό».
Με αριθμό 4 Νίλα 526-789 και 1. Απάντησα. Με μια ηρεμία που με εξέπληξε. Είστε σίγουροι, αυτός ο λογαριασμός έχει ένα. Σημαντικό, με προειδοποίησε κοιτάζοντας τον υπολογιστή. Απολύτως σίγουροι. Επιβεβαίωσε υπογράφοντας τα έντυπα με σταθερό χέρι. Θέλω να μεταφέρω όλα αυτά τα χρήματα στον προσωπικό μου λογαριασμό, παρακαλώ. Βλέποντας αυτά τα 180.000 πέσος, επιστρέφοντας τον δικό μου λογαριασμό, μου έδωσε μια περίεργη αίσθηση δύναμης, μια δύναμη που δεν είχα νιώσει εδώ και δεκαετίες. Ήταν μόνο η αρχή. Επόμενη στάση, το γραφείο χρηματοδότησης ακινήτων. Όταν η Έλενα και ο Μαρσέλο αγόρασαν την έπαυλη μπροστά στη θάλασσα, όχι μόνο έδωσα την προκαταβολή, αλλά υπέγραψα και ως εγγυητής της χρηματοδότησης. Αυτό σήμαινε ότι αν δεν μπορούσαν να πληρώσουν, η ευθύνη θα έπεφτε σε εμένα. Αλλά σήμαινε επίσης ότι είχα δικαιώματα επί αυτής της ιδιοκτησίας. Η Δον Κάρμεν, η υπάλληλος δανείων, κυρία Ραμίρες, με υποδέχτηκε με ένα χαμόγελο. Τι σας φέρνει εδώ σήμερα? Θέλω να ελέγξω τους όρους του συμβολέου χρηματοδότησης όπου εμφανίζομαι ως εγγυητής, εξήγησα. Πρέπει να καταλάβω ακριβώς ποια είναι τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις μου. Ενώ έψαχνε τα έγγραφα, θυμήθηκα τη μέρα που υπέγραψα αυτά τα χαρτιά. Η Έλενα είχε κλάψει από συγκίνηση. Ευχαριστώ, μαμά. Είσαι ο φύλακας άγγελός μας. Σε αγαπώ τόσο πολύ, είχε πει, αγκαλιάζοντας με σφιχτά. Και ο Μαρσέλο είχε ευχαριστήσει θερμά, διαβεβαιώνοντας ότι δεν θα καθυστερούσαν ποτέ μια πληρωμή. Εδώ είναι όλα τα έγγραφα, είπε η κυρία Ραμίρες, τοποθετώντας ένα παχύ φάκελο μπροστά μου. Ως εγγυητής, είστε υπεύθυνος για τις πληρωμές αν οι κύριοι δικαιούχοι δεν μπορούν να τις κάνουν. Αλλά έχετε επίσης το δικαίωμα να διεκδικήσετε την ιδιοκτησία αν πιστεύετε ότι οι οφειλέτες δεν θα είναι σε θέση να εκπληρώσουν τις υποχρεώσεις τους. Ακριβώς. Απάντησα εξετάζοντας προσεκτικά κάθε σελίδα. Ποια θα ήταν τα επόμενα βήματα αν αποφασίζα να ασκήσω τα δικαιώματά μου ως εγγυητής? Θα έπρεπε να αποδείξετε ότι υπάρχει κίνδυνος αθέτησης ή ότι έχουν ήδη σημειωθεί σημαντικές καθυστερήσεις, εξήγησε αυτό που η κυρία Ραμίρες δεν. Και αυτό που η Έλενα μου είχε αποκαλύψει ασυνείδητα την προηγούμενη εβδομάδα ήταν ότι ο Μαρσέλο είχε πρόσφατα χάσει ένα σημαντικό ποσό σε μια αποτυχημένη επένδυση και ότι είχαν καθυστερήσει την τελευταία δόση της υποθήκης. Μια πληροφορία που μοιράστηκε τυχαία, πιθανώς περιμένοντας ότι προσφέρθηκα να βοηθήσω, όπως έκανα πάντα. Τέλεια, μουρμούρισα, μαζεύοντας αντίγραφα. Όλα τα σημαντικά έγγραφα. Και αν ήθελα να ξεκινήσω αυτή τη διαδικασία, η κυρία Ραμίρες με κοίταξε με περιέργεια, αλλά διατήρησε τον επαγγελματισμό της. Μπορώ να κλείσω ραντεβού με το νομικό τμήμα μας, αν το επιθυμείτε, παρακαλώ, κάντε το. Όταν βγήκα από το γραφείο, ένιωσα μια παράξενη ελαφρότητα, σαν να αιωρούμουν πάνω από τα καυτά πεζοδρόμια της πόλης. Για 43 χρόνια είχα ζήσει για την Έλενα. Είχα θυσιάσει τα δικά μου όνειρα, τα χρήματά μου, το χρόνο μου, την υγεία μου, τα πάντα για να της δώσω τη ζωή που πάντα ήθελε. Και το αποτέλεσμα? Ήθελε τον θάνατό μου ως δώρο γενεθλίων. Η επόμενη στάση μου ήταν ένα μέρος που δεν είχα επισκεφτεί εδώ και χρόνια, το ταξιδιωτικό γραφείο Νέοι Ορίζοντες, που ειδικεύεται σε νέα ξεκινήματα για την τρίτη ηλικία. Είχα κρατήσει ένα φυλάδιο τους για χρόνια. Ονειρευόμουν κρυφά δυνατότητες που πάντα φαινόταν εκτός της εμβέλειάς μου. Καλησπέρα, με χαιρέτησε μια νεαρή σύμβουλος που λεγόταν Λουκία. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Είδα το πρόγραμμά της για συνταξιούχους το εξωτερικό, απάντησα, καθισμένος άνετα στην καρέκλα μπροστά από το γραφείο της. Θα ήθελα πλήρεις πληροφορίες για το πως μια 74χρονη γυναίκα μπορεί να ξεκινήσει μια νέα ζωή στην Ισπανία. Οι επόμενες μέρες ήταν μια τρενάκι του Λούνα Πάρκ συναισθημάτων και προετοιμασιών. Μυστικά. Κάθε πρωί ξυπνούσα με ένα μείγμα πόνου, αποφασιστικότητας και κάτι που δεν είχα νιώσει εδώ και πολύ καιρό. Ελπίδα. Ήταν σαν να είχα ξυπνήσει από μια μακρά ύπνωση όπου ζούσα μόνο για να ικανοποιώ τις ιδιοτροπίες της κόρης μου. Και τώρα, επιτέλους, ζούσα για τον εαυτό μου. Την Τρίτη, το τηλέφωνο μου χτυπούσε επίμονα. Ήταν η Έλενα. Αγνόησα την κλήση. Μου τηλεφώνησε άλλες 5 φορές, αφήνοντας μηνύματα που γίνονταν πιο εκνευρισμένα. «Μαμά, πρέπει να σου μιλήσω». «Μαμά, είσαι καλά? Γιατί δεν απαντάς?» «Μαμά,
τα δίδυμα έχουν μια παρουσίαση στο σχολείο την Πέμπτη και χρειαζόμαστε να μείνεις μαζί τους μετά. Μαμά, αρχίζω να ανησυχώ. Η ηρωνία δεν μου ξέφυγε. Η ίδια γυναίκα που είχε επιθυμήσει τον θάνατό μου ως δώρο γενεθλίων, τώρα ανησυχούσε επειδή δεν απαντούσα. Στις κλήσεις της, όχι επειδή της έλειπα ή ανησυχούσε για την υγεία μου, αλλά επειδή με χρειαζόταν για κάτι. Την Τετάρτη έλαβα την επίσκεψη της γειτόνισσάς μου και φίλης μιας ζωής, της Ντολόρες, μιας 70χρονη γυναίκα που είχε παρακολουθήσει σιωπηλά όλες τις θυσίες μου για την Έλενα. Επί δεκαετίες. Κάρμεν, είπε καθισμένη στο σαλόνι μου με μια κούπα καφέ. Φαίνεσαι διαφορετική. Συνέβη κάτι, της τα είπα όλα. Κάθε οδυνηρή λέξη από τα γενέθλια της Έλενας, κάθε λεπτομέρεια από τα σχέδια που έκανα. Η Ντολόρες άκουγε σιωπηλά, τα μάτια της γεμίζοντας σταδιακά με δάκρυα. Θεέ μου, Κάρμεν, μουρμούρισε όταν τελείωσα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι η Έλενα. Κάτι τόσο σκληρό μετά από όλα όσα έκανες για εκείνη. Το πιο είναι ότι το είπε σαν να ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο, εξήγησα. Σαν να ήμουν απλώς ένα εμπόδιο στη ζωή της που έπρεπε να εξαλειφθεί. Και πραγματικά θα πας στην Ισπανία, ναι, απάντησα. Με αποφασιστικότητα. Αγόρασα ήδη το εισιτήριο. Φεύγω την επόμενη εβδομάδα. Η Ντολόρες μου κράτησε χέρια μου με ευγένεια. Ξέρεις ότι έχεις όλη μου την υποστήριξη, έτσι, αυτό που έκανε η Έλενα είναι ασυγχώρητο. Υπάρχει κάτι άλλο, είπα χαμηλώνοντας τη φωνή μου. Θα χρειαστώ τη βοήθειά σου για κάτι πολύ ιδιαίτερο. Της εξήγησα το πλήρες σχέδιό μου. Ήθελα η Έλενα να πιστέψει ότι είχα πεθάνει, τουλάχιστον για λίγο. Η Ντολόρες θα ήταν συνεργός μου, ή θα βρει το διαμέρισμά μου άδειο και το αποχαιρετιστήριο γράμμα που θα άφηνα. Είναι λαμπρό, μουρμούρισε η Ντολόρες με ένα συνωμοτικό χαμόγελο. Αυτό το αχάριστο κορίτσι θα καταλάβει επιτέλους. Καταλάβει τι σημαίνει να σε χάνει. Θα με βοηθήσεις, φυσικά. Πιστεύω ότι είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται η Έλενα για να αντιδράσει. Εκείνο το βράδυ έγραψα το πιο σημαντικότερο γράμμα της ζωής μου, το γράμμα που θα άλλαζε τα πάντα για πάντα. Έγραψα και ξαναέγραψα κάθε λέξη, φροντίζοντας να μεταδώσει ακριβώς αυτό που ήθελα να πω. Αγαπητή μου Έλενα, ξεκίνησα. Μου ζήτησες ως δώρο γενεθλίων να εξαφανιστώ από τη ζωή σου και αποφάσισα να σου το δώσω. Όταν διαβάσεις αυτό το γράμμα, θα είμαι ήδη μακριά από εδώ, ξεκινώντας τη ζωή που έπρεπε να ζήσω πριν από δεκαετίες, αντί να θυσιάσω τα πάντα για σένα. Συνέχισα να γράφω για ώρες, καταγράφοντας κάθε δεκάρα που είχα ξοδέψει για εκείνη, κάθε θυσία που είχα κάνει, κάθε ευκαιρία που είχα χάσει επειδή ήμουν πάντα διαθέσιμος για τις ανάγκες της. Αλλά δεν ήταν ένα πικρό γράμμα, ήταν διδακτικό. Ήθελα να καταλάβει ακριβώς τι είχε χάσει. Μαζί με αυτό το γράμμα θα βρεις όλα τα νομικά έγγραφα που υπέγραψα αυτή την εβδομάδα. Συνέχισα την αλλαγή της διαθήκης, την ακύρωση του συμπληρωματικό ιατρικό ασφαλιστικό πρόγραμμα που πλήρωνα, η ειδοποίηση ότι ως εγγυητής της υποθήκης σου αποφάσισα να ασκήσω τα δικαιώματα λόγω της πρόσφατης οικονομικής σου αστάθειας και το κλείσιμο όλων των παροχών που λάμβανες από μένα. Ήταν μια επιστολή 18 σελίδων που περιγράφει λεπτομερώς όλα όσα θα άλλαζαν στη ζωή της τώρα που είχα εξαφανιστώ ακριβώς όπως ήθελε. Η ζωή σου θα είναι πολύ πιο εύκολη χωρίς εμένα. Κατέληξα, αλλά θα είναι και πολύ πιο ακριβή. Ελπίζω να αξίζει τον κόπο. Την Πέμπτη, ενώ έβαζα τα πιο σημαντικά μου υπάρχοντα σε 2 βαλίτσες, έλαβα άλλη μια κλήση από την Έλενα. Και πάλι, δεν απάντησα. Μου τηλεφώνησε 4 φορές ακόμα, αφήνοντας όλο και πιο απελπισμένα μηνύματα. Απελπισμένα. Στο τελευταίο, η φωνή της ακουγόταν πραγματικά αγωνιώδης. «Μαμά, σε παρακαλώ, πήγαινε μου. Κάτι συνέβη. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Η τράπεζα μας κάλεσε για μια επίγουσα συνάντηση αύριο σχετικά με την υποθήκη. Σε παρακαλώ, τηλεφώνησέ μου μόλις ακούσεις αυτό το μήνυμα». Ώστε αυτό ήταν. Η τράπεζα είχε ήδη επικοινωνήσει μαζί της σχετικά με το αίτησή μου για αναθεώρηση της σύμβασης. Η πραγματικότητα άρχιζε να επιβάλλεται. Την Παρασκευή, ο Μαρσέλο εμφανίστηκε στην πόρτα μου. Φαινόταν εξαντλημένος και απελπισμένος, με βαθιές μαύρες κύκλους κάτω από τα μάτια και αξίριστο, μια εικόνα πολύ διαφορετική από τον άντρα που ήξερα, πάντα κομψό και αυτοπεποίθητο. «Κάρμεν», είπε με οικετευτική φωνή. «Η Ελένα μου είπε τι συνέβη μεταξύ σας. Ξέρω ότι αυτό που είπε ήταν τρομερό,
ακόμη και ασυγχώρητο, αλλά σε παρακαλώ μην κάνεις αυτό στην οικογένειά μας. Τι να κάνω, ρώτησε προσποιούμενος αθωότητα. Η τράπεζα μας είπε ότι έχεις ξεκινήσει διαδικασία κατάσχεσης του σπιτιού λόγω καθυστερήσεων στην πληρωμή του στεγαστικού δανείου. Σε παρακαλώ. Κάρμεν. Ήταν μόνο ένας μήνας. Είχα κάποια προβλήματα με επενδύσεις, αλλά θα τα τακτοποιήσω όλα, στο υπόσχομαι. Ήταν συναρπαστικό. Όταν η Ελένα ήθελε να με ξεφορτωθεί, ήμουν εμπόδιο. Αλλά όταν συνειδητοποίησαν ότι εγώ είχα τον έλεγχο των που διατηρούσαν τον πολυτελή τρόπο ζωής τους, ξαφνικά ήμουν σημαντικός ξανά. Μαρσέλο, είπα ήρεμα, η γυναίκα σου ήταν πολύ σαφής μαζί μου. Η παρουσία μου στη ζωή της είναι ένα βάρος που δεν θέλει πλέον να αντέχει. Απλώς σέβομαι τις επιθυμίες της. Αλλά Κάρμεν, ξέρεις πως είναι η Ελένα όταν είναι θυμωμένη, δεν εννοούσε αυτό. Δεν το εννοούσε, γιατί ακουγόταν αρκετά πιστική όταν ευχήθηκε να πεθάνω ως δώρο γενεθλίων. Ο Μαρσέλο έσκυψε το κεφάλι. Ήξερε ότι δεν είχε κανένα επιχείρημα για να υπερασπιστεί το αμυνόμενο. Σε παρακαλώ, επέμεινε, δώσε μου μια ευκαιρία να το διορθώσω. Θα μιλήσω στην Ελένα. Θα την κάνω να καταλάβει πόσο λάθος κάνει. Είναι πολύ αργά, απάντησα κλείνοντας αργά την πόρτα. Φίλα. Τα εγγόνια μου εκ μέρους μου. Το Σάββατο ήταν η τελευταία μου μέρα σε αυτή την πόλη όπου είχα. Πέρασα όλη μου τη ζωή. Περπάτησα στα μέρη που ήταν σημαντικά για μένα. Το πανεπιστήμιο, όπου δίδαξα για 38 χρόνια, το πάρκο που πήγαινα την Έλενα όταν ήταν μικρή, την εκκλησία όπου παντρεύτηκα τον πατέρα της. Ήταν ο σιωπηλός μου αποχαιρετισμός από μια ζωή που είχα ζήσει εξ ολοκλήρου για τους άλλους. Την Κυριακή θα ξεκινούσε μια ζωή που τελικά θα ζούσα για τον εαυτό μου. Το πρωί της Κυριακής, η Ντολόρες χτύπησε την πόρτα μου όπως είχαμε συμφωνήσει. Έφερε φρέσκο καφέ και ένα χαμόγελο συνωμοσίας που με γέμισε ενέργεια. Έτοιμη για τη μεγάλη σου απόδραση, ρώτησε κλείνοντας το μάτι. Περισσότερο από έτοιμη, απάντησα, μεταφέροντας τις δύο βαλίτσες στην πόρτα. Έχεις τα εφεδρικά κλειδιά του διαμερίσματός μου. Εδώ είναι, είπε, δείχνοντας το σετ κλειδιών που της είχα δώσει το προηγούμενο βράδυ. Και έχω επίσης το γράμμα. Για την Έλενα και όλα τα έγγραφα που θα αφήσεις. Είχαμε σχεδιάσει τα πάντα με λεπτομέρεια. Η Ντολόρες θα περίμενε μέχρι την Τρίτη για να πάει στο διαμέρισμα της Έλενας και να της παραδώσει τα έγγραφα, προσποιούμενη ότι είχε. Βρήκε το διαμέρισμά μου άδειο και ανησύχησε για μένα. Εξαφάνισή μου. Θυμήσου, της είπα ενώ περιμέναμε το ταξί. Πρέπει να φαίνεσαι πραγματικά ανήσυχη. Πες της ότι δεν. Απάντησα στο τηλέφωνο για 2 μέρες, ότι χτύπησε την πόρτα μου και δεν απάντησα, και ότι όταν χρησιμοποίησε τα κλειδιά έκτακτης ανάγκης. Βρήκε το διαμέρισμα άδειο και το γράμμα. Μην ανησυχείς, Κάρμεν. Ήμουν καθηγήτρια ερασιτεχνικού θεάτρου για 20 χρόνια. Θα είναι η παράσταση της ζωής μου. Εξασφάλισε η Ντολόρες με ένα πονηρό χαμόγελο. Το ταξί έφτασε στην ώρα του στις 6 το πρωί. Ενώ ο οδηγός φόρτωνε τις βαλίτσες μου, έριξα μια τελευταία ματιά στο διαμέρισμά μου. Είχα ζήσει εκεί για 15 χρόνια, αλλά παράξενα δεν ένιωθα νοσταλγία. Ήταν σαν να απελευθερωνόμουν επιτέλους από μια φυλακή που είχα χτίσει η ίδια. Στο αεροδρόμιο, ρώτησε ο ταξιτζής. Στο αεροδρόμιο, επιβεβαίωσα και ένιωσα σαν. Αυτές οι 2 λέξεις σηματοδοτούσαν την αρχή της νέας μου ύπαρξης. Το αεροπορικό ταξίδι προς τη Βαρκελόνη ήταν μακρύ, αλλά ήρεμο. Για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, κανείς δεν ήξερε που βρισκόμουν. Κανείς δεν μπορούσε να μου τηλεφωνήσει για να μου ζητήσει χάρες, χρήματα ή χρόνο. Ήταν μια μεθυστική αίσθηση ελευθερίας που δεν είχα νιώσει από πριν γίνω μητέρα. Κατά τη διάρκεια της πτήσης, που διήρκεσε σχεδόν 12 ώρες, έγραψα στο ημερολόγιο μου όλα όσα είχαν συμβεί την τελευταία εβδομάδα, κάθε λεπτομέρεια, κάθε συναίσθημα, κάθε απόφαση που με είχε φέρει σε εκείνη τη στιγμή, αιωρούμενη στον ουρανό ανάμεσα στο παρελθόν της αυταπάρνησης και το μέλλον της αυτογνωσίας. Αυτή είναι η πρώτη φορά σε 43 χρόνια. Έγραψα, που κάνω κάτι αποκλειστικά για τον εαυτό μου, χωρίς να υπολογίζω πως αυτό θα ωφελήσει την Έλενα. Είναι τρομακτικό και απελευθερωτικό ταυτόχρονα. Έφτασα στη Βαρκελόνη το πρωί της Δευτέρας, τοπική ώρα. Ένας εκπρόσωπος του ταξιδιωτικού γραφείου με περίμενε στο αεροδρόμιο με μια πινακίδα με το όνομά μου. Ήταν ένας νεαρός και ευγενικός άντρας που τον έλεγα Μιγγέλ,
ο οποίος μιλούσε ισπανικά με έντονο καταλανικό προφορά. «Κυρία Κάρμεν». Με χαιρέτησε με ένα γνήσιο χαμόγελο. «Καλώς ήρθατε στην Ισπανία. Ελπίζω να είστε έτοιμοι για μια νέα περιπέτεια». «Πάνω από έτοιμη», απάντησα, «και για πρώτη φορά εδώ και εβδομάδων». Το χαμόγελό μου ήταν απολύτως αυθεντικό. Ο Μιγγέλ με πήγε σε ένα μικρό αλλά γοητευτικό επιπλωμένο διαμέρισμα στη γοτθική συνοικία, το οποίο το πρακτορείο είχε νοικιάσει για ένα μήνα, ενώ εγώ αποφάσιζα αν ήθελα να μείνω μόνιμα. Ήταν ένας τρίτος όροφος σε ένα κτίριο 100 ετών με παράθυρα που έβλεπαν σε μια πλατεία με δέντρα και μπαλκόνια γεμάτα λουλούδια στα γειτονικά κτίρια. «Εδώ έχεις όλες τις πληροφορίες για την πόλη», είπε ο Μιγγέλ, δίνοντάς μου έναν παχύ φάκελο. «Που συνιστούμε πολιτιστικές δραστηριότητες, κοινωνικές ομάδες για ομογενείς, μαθήματα καταλανικών, ιατρικές επαφές σε περίπτωση χρειαστεί». Επίσης, κανόνισα μια συνάντηση με έναν οικονομικό σύμβουλο για την Τετάρτη, για να σας βοηθήσει με τα χαρτιά. Αν αποφασίσετε να μείνετε μόνιμα. Εκείνο το απόγευμα, μετά από ένα σύντομο διάλειμμα, έκανα κάτι που δεν είχα κάνει εδώ και χρόνια. Βγήκα για μια βόλτα χωρίς συγκεκριμένο προορισμό. Χωρίς ωράρια, χωρίς δεσμεύσεις, χωρίς κανένα να περιμένει από μένα να λύσω τα προβλήματα. Περπάτησα στα στενά και δεδαλώδη δρομάκια της γοτθικής συνοικίας, θαυμάζοντας τη μεσαιωνική αρχιτεκτονική, τα μικρά καφέ στις γωνίες, τα καταστήματα με χειροτεχνήματα. Κάθισα σε μια πλατεία και παρήγγειλα έναν καφέ με γάλα και μια μερίδα τσάους. Έφαγα αργά, απολαμβάνοντας κάθε μπουκιά, παρατηρώντας τα περιστέρια, τους τουρίστες, τους ντόπιους. Μια περίεργη αίσθηση άρχισε να σχηματίζεται στην καρδιά μου. Δεν ήταν θλίψη, δεν ήταν ενοχή, ήταν γαλήνη. Καθώς περπατούσα πίσω στο διαμέρισμα, στο τέλος του απογεύματος, υπολόγισα στο μυαλό μου πόσα χρήματα είχα. Για την Έλενα μόνο τα τελευταία 5 χρόνια. Μεταξύ της προκαταβολής για το σπίτι, των πληρωμών, της κλινικής αισθητικής, το αυτοκίνητο, τα σχολεία των διδήμων, τις συνεχείς έκτακτες ανάγκες. Ήταν τουλάχιστον 2,3 εκατομμύρια πέσος. Χρήματα που θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω για να ταξιδέψω στον κόσμο, να ζήσω άνετα, να πραγματοποιήσω τα όνειρα που είχα αναβάλει για δεκαετίες. Ανταυτού, τα έδωσα όλα σε μια κόρη που θεωρούσε την αγάπη μου βάρος και την παρουσία μου εμπόδιο. Στις 8 το βράδυ, ώρα Βαρκελόνης, υπολόγισα ότι θα ήταν 2 το απόγευμα στο Πουέρτο Βαγιάρτα. Η Ντολόρες θα ετοιμαζόταν να πάει στο διαμέρισμα της Έλενα για να παραδώσει το γράμμα που θα άλλαζε τα πάντα. Κάθισα στο μικρό μπαλκόνι του προσωρινού μου διαμερίσματος, πίνοντας ένα ποτήρι ισπανικό κόκκινο κρασί και περίμενα. Ήξερα ότι σε λίγες ώρες το τηλέφωνό μου θα άρχιζε να χτυπάει απεγνωσμένα. Η Έλενα θα καταλάβαινε επιτέλους τι σήμαινε πραγματικά να με χάσει. Τα μεσάνυχτα, το τηλέφωνό μου άρχισε να δονείται επίμονα. Ήταν η Έλενα. Το άφησα να χτυπάει μέχρι που σταματήσει. Αμέσως χτύπησε ξανά και ξανά και ξανά. Στην 5η προσπάθεια απάντησα. «Μαμά», φώναξε, με τη φωνή της πνιγμένη από το κλάμα. «Πού είσαι?» «Η Ντολόρες ήρθε στο σπίτι με ένα γράμμα σου. Είπε ότι εξαφανίστηκες». «Τι συμβαίνει, τι τρέλα είναι αυτή?» «Γεια σου, Έλενα», απάντησα ήρεμα, κοιτάζοντας τα φώτα της παλιάς πόλης ενώ μιλούσα. «Διάβασες το γράμμα?» «Ναι, την διάβασα». «Τρελάθηκες, πώς μπόρεσες να μας το κάνεις αυτό?» «Πού είσαι?» «Είμαι ακριβώς εκεί που πρέπει να είμαι, μακριά από σένα, όπως ήθελες». «Αλλά εγώ δεν ήθελα αυτό. Δεν ήθελα να φύγεις πραγματικά. Ήμουν απλώς θυμωμένη, απογοητευμένη». «Να τι?» Η τυπική τακτική της Έλενας. Να ελαχιστοποιήσει τη ζημιά που είχε προκαλέσει. Να με κάνει να νιώσω ένοχη που αντέδρασα στη σκληρότητά της. «Δεν το εννοούσες όταν μου είπες ότι η μεγαλύτερη επιθυμία σου ήταν να πεθάνω?» ρώτησα. «Γιατί ακούστηκες αρκετά πιστική». «Ήταν απλά. Ήμουν απλά αγχωμένη. Ο Μαρσέλο έχασε χρήματα σε μια επένδυση. Τα παιδιά έχουν προβλήματα στο σχολείο. Η κλινική δεν πάει καλά. Δεν έπρεπε να ξεσπάσω πάνω σου». «Έχεις δίκιο. Δεν έπρεπε. Αλλά έγινε πια και τα λόγια δεν μπορούν να ανακληθούν. Αλλά μαμά, σε παρακαλώ, γύρνα πίσω. Σε χρειαζόμαστε». Σε χρειάζομαι». Πόσο ενδιαφέρον ήταν αυτό. Τώρα με χρειαζόταν. Τώρα που είχε διαβάσει το γράμμα που περιγράφει όλα τα οικονομικά ωφέλη που είχε χάσει, τώρα που ήξερα ότι θα μπορούσα να χάσω το σπίτι,
τώρα που καταλάβαινα ότι θα έπρεπε να πληρώσω για τη δική της συμπληρωματική ιατρική ασφάλιση και να βρει κάποιον να φροντίζει τα δίδυμα όταν ήθελε να βγει έξω. Με χρειάζεσαι εμένα ή τα χρήματά μου, ρώτησα. Απευθείας. Ακολούθησε μια μακρά σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. Σε χρειάζομαι, ψιθύρισε. Τελικά, αλλά η φωνή της δεν ακουγόταν πιστική. Έλενα, για 43 χρόνια έζησα για σένα. Θυσίασα τα όνειρά μου, τα χρήματά μου, το χρόνο μου, τις ευκαιρίες μου και όταν τελικά χρειάστηκα να νιώσω ότι με αγαπάς και με εκτιμάς, μου είπες ότι προτιμούσες ότι ήταν νεκρή. Αυτά τα λόγια μου ράγισαν την καρδιά με έναν τρόπο που δεν θα μπορέσω ποτέ να επιδιορθώσω. Λυπάμαι πολύ, μαμά. Λυπάμαι πραγματικά πολύ. Συγγνώμη δεν αρκεί, Έλενα. Το κακό έχει γίνει. Και ξέρεις κάτι, ίσως ήταν το καλύτερο που μπορούσε να μου πεις, γιατί τελικά μου άνοιξε τα μάτια και με έκανε να καταλάβω ότι έχω ζήσει όλη μου τη ζωή με λάθος τρόπο. Τι εννοείς? Εννοώ ότι για πρώτη φορά σε δεκαετίες ζω για τον εαυτό μου και αυτό είναι υπέροχο. Πού είσαι, μαμά, σε παρακαλώ, πες μου, οικέτευσε η Έλενα, με τη φωνή της να πνίγεται από τα δάκρυα. Τα δίδυμα ρωτούν για τη γιαγιά. Δεν καταλαβαίνουν γιατί εξαφανίστηκες. Ήταν συναρπαστικό το γεγονός ότι τώρα που δεν ήμουν διαθέσιμη, τα εγγόνια μου ξαφνικά μου έλειπαν. Όλα αυτά τα χρόνια, όταν ακύρωνα τα σχέδια μου για να τα φροντίσω, όταν τους αγόραζα ακριβά δώρα, όταν τους πήγαινα στο πάρκο ενώ η Έλενα πήγαινε για ψώνια, ήταν ακριβώς αυτό που περίμεναν από μένα. Αλλά τώρα που είχα φύγει, η απουσία μου γινόταν αισθητή. Τα παιδιά θα είναι καλά, απάντησα κοιτάζοντας τα αστέρια πάνω από τη Βαρκελόνη. Είναι ανθεκτικά. Αυτό που θα μάθουν είναι ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες και ότι τα οδυνηρά λόγια μπορούν να καταστρέψουν τις σχέσεις για πάντα. Αλλά μαμά, σε παρακαλώ, δεν μπορείς απλά να εξαφανιστείς έτσι. Και αν σου συμβεί κάτι? Συμβεί κάτι, αν αρρωστήσεις, πώς θα το μάθουμε? Τώρα ανησυχούσε για την υγεία μου. Τι? Βολικό, Έλενα. Τα τελευταία 3 χρόνια είχα 2 επεισόδια υψηλής πίεσης που με οδήγησαν στο νοσοκομείο. Ξέρεις πόσες φορές με επισκέφτηκες? Καμία. Πάντα είχες κάτι πιο να κάνεις. Αυτό δεν είναι αλήθεια, διαμαρτυρήθηκε αδύναμα. Είναι αλήθεια. Την πρώτη φορά σε πήρα από το τμήμα επιγόντων περιστατικών. Είπες ότι δεν μπορούσες να έρθεις γιατί είχες πάρτι στο σπίτι μιας φίλης. Τη δεύτερη φορά ήταν τα γενέθλια του Μαρσέλο και γιορτάζαμε. Η σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής επιβεβαίωσε ότι θυμόταν τέλεια κάθε περίσταση. Νόμιζα ότι δεν ήταν σοβαρό, μουρμούρισε. Φυσικά, γιατί η υγεία μου δεν ήταν ποτέ προτεραιότητα για σένα, αλλά οι επιταγές μου ναι. Ήταν. Δεν έχει να κάνει με τα χρήματα, φώναξε η Έλενα. Έχει να κάνει με σένα. Μου λείπεις, μαμά. Λείπεις εμένα ή λείπεις το να έχεις κάποιον διαθέσιμο 24 ώρες το 24ωρο για να λύνει τα προβλήματά σου? Έκλεισα χωρίς να περιμένω απάντηση. Το τηλέφωνο ξαναχτύπησε, αλλά αυτή τη φορά το έβαλα σε σίγαση. Χρειαζόμουν ηρεμία για να απολαύσω την πρώτη μου νύχτα ελευθερίας σε μια νέα χώρα. Οι επόμενες μέρες ήταν μια συνεχής ανακάλυψη, όχι μόνο της Βαρκελόνης, αλλά και του εαυτού μου. Υπήρχαν μέρη της προσωπικότητάς μου, ενδιαφέροντα και επιθυμίες που είχαν μείνει αδρανοί. Για δεκαετίες, ενώ ζούσα με βάση την Έλενα. Τώρα ξυπνούσαν ένα προς ένα, όπως λουλούδια μετά από μια μακρά ξηρασία. Ανακάλυψα ότι μου άρεσε πολύ η γοτθική αρχιτεκτονική και μπορούσα να περάσω ώρες θαυμάζοντας τις λεπτομέρειες του καθεδρικού ναού της Βαρκελόνης. Συνειδητοποίησα ότι είχα ένα φυσικό ταλέντο για τις γλώσσες και ότι τα καταλανικά, με τις ομοιότητές τους με τα ισπανικά, δεν ήταν τόσο δύσκολα όσο φανταζόμουν. Ανακάλυψα ξανά την αγάπη μου για τα μαθηματικά, κάτι που είχα διδάξει για χρόνια, αλλά δεν είχα ασχοληθεί για πολύ καιρό για ευχαρίστηση. Την Τετάρτη είχα τη συνάντησή μου με τον Ισπανό. Ήταν ένας ηλικιωμένος άνδρας, ο κύριος Φέραρ, που με βοήθησε να κατανοήσω όλες τις επιλογές μου για μόνιμη διαμονή στην Ισπανία. Με τις τρέχουσες αποταμιεύσεις σας και τη μεξικανική σύνταξή σας, εξήγησε, μπορείτε να ζήσετε άνετα εδώ για πολλά χρόνια. Η Ισπανία έχει εξαιρετικά προγράμματα υγείας για ξένους συνταξιούχους και η ποιότητα ζωής στη Βαρκελόνη είναι εξαιρετική. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια μίλησα ανοιχτά για τα οικονομικά μου χωρίς να ανησυχώ για το να αποταμιεύσω χρήματα για τις έκτακτες ανάγκες της Έλενας. Ήταν απελευθερωτικό να υπολογίζω τα έξοδά μου με βάση μόνο τις δικές μου ανάγκες και επιθυμίες.
Μπορείτε επίσης να επενδύσετε μέρος των αποταμιεύσεών σας εδώ στην Ισπανία, συνέχισε ο Κάπα Φέραρ. Οι αποδόσεις είναι σταθερές και ασφαλείς. Σε 5 χρόνια θα μπορούσατε να αυξήσετε σημαντικά την περιουσία σας αν επενδύσετε με σύνεση. Να αυξήσω την περιουσία μου. Πόσες φορές είχα αυτή την ευκαιρία, αλλά πάντα προτιμούσα να ξοδεύω τα χρήματα για τις ιδιοτροπίες της κόρης μου. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να ξέρω, ρώτησα. Έχουμε πολλούς πελάτες σε παρόμοιες καταστάσεις με τη δική σας, πρόσθεσε ο σύμβουλος. Με ένα χαμόγελο κατανόησης. Ηλικιωμένοι που ήρθαν στην Ισπανία αναζητώντας ένα νέο ξεκίνημα μετά από περίπλοκες οικογενειακές σχέσεις. Δεν είστε μόνοι σε αυτή την εμπειρία. Αυτή η πληροφορία με παρηγόρησε βαθιά. Δεν ήμουν η μόνη μητέρα που είχε χειραγωγηθεί και απορριφθεί από αχάριστα παιδιά. Υπήρχε μια ολόκληρη κοινότητα ανθρώπων που είχαν επιλέξει τη δική τους ευτυχία. Αντί για τις τοξικές απαιτήσεις των οικογενειών τους. Την Παρασκευή ένωσα μια ομάδα πεζοπορίας για ηλικιωμένους ομογενείς. Ήμασταν 12 άτομα, όλοι μεταξύ 65 και 80 ετών, όλοι αναζητούσαν περιπέτεια και νέες εμπειρίες. Κατά τη διάρκεια της πεζοπορίας στους λόφους που γύρω από τη Βαρκελόνη, άρχισε μια συζήτηση με μια γυναίκα που ονομάζεται Λουίσα, μια 76χρονη Ιταλίδα που ήρθε στην Ισπανία πριν από 3 χρόνια. Τι σε έφερε εδώ, με ρώτησε ενώ θαυμάζαμε την πανοραμική θέα της πόλης. Μια κόρη που μου είπε ότι η μεγαλύτερη επιθυμία της για τα γενέθλιά της ήταν να πεθάνω. Πεθάνω. Απάντησα χωρίς φίλτρα. Δεν είχα πια την ενέργεια να μαλακώσω την πραγματικότητα. Η Λουίσα με κοίταξε με τα μάτια ορθάνυχτα. Είναι αλήθεια. Απόλυτα. Αφού χρηματοδότησα το σπίτι της, μεγάλωσα σχεδόν τα παιδιά της και να θυσιάσω τη σύνταξή μου για τις ανάγκες της, μου είπε ότι η παρουσία μου στη ζωή της ήταν ένα αβάσταχτο βάρος. Θεέ μου, μουρμούρισε η Λουίσα. Και τι έκανες, τι, εξαφανίστηκα από τη ζωή της και είμαι εδώ. Εδώ. Η Λουίσα χαμογέλασε με θαυμασμό. Είσαι πολύ γενναία. Μου πήρε 7 χρόνια να πάρω την απόφαση να απομακρυνθώ από την τοξική οικογένειά μου. Ο γιος μου και η νύφη μου με αντιμετώπιζαν σαν αυτόματο ταμιακό μηχάνημα. Κατά τη διάρκεια της υπόλοιπης βόλτας, η Λουίσα και εγώ μοιραστήκαμε τις ιστορίες μας. Είχε έρθει στην Ισπανία αφού συνειδητοποίησε ότι τα ενήλικα παιδιά της την επικοινωνούσαν μόνο όταν χρειάζονταν χρήματα για τις διακοπές τους, τα καινούργια τους αυτοκίνητα ή τα καπρίτσια τους. Όταν αποφάσισε να θέσει όρια, την κατηγόρησαν ότι ήταν εγωίστρια μητέρα και την απείλησαν ότι δεν θα την άφηναν να δει τα εγγόνια της. Οι πρώτοι μήνες ήταν δύσκολοι, ομολόγησε η Λουίσα καθώς κατεβαίναμε ένα δασόδες μονοπάτι. Η ενοχή με κατέτρωγε. Σκέφτηκα ότι ίσως ήμουν πραγματικά εγωίστρια, ότι μια καλή μητέρα πρέπει πάντα να θυσιάζεται για τα παιδιά της. Και τι? Άλλαξε η προοπτική σου, συνειδητοποίησα ότι τα παιδιά μου δεν αναρωτήθηκαν ποτέ αν ήμουν ευτυχισμένη, αν είχα αρκετά χρήματα για τις δικές μου ανάγκες ή αν οι συνεχείς θυσίες μου με έβλαπταν. Ενδιαφερόταν μόνο για το τι μπορούσα να τους δώσω. Αυτό δεν είναι αγάπη, Κάρμεν, είναι εκμετάλλευση. Τα λόγια της αντίχησαν βαθιά στην καρδιά μου. Για δεκαετίες είχα μπερδέψει τη συναισθηματική χειραγώγηση με την αδελφική αγάπη, τις συνεχείς απαιτήσεις με την πραγματική ανάγκη. Στο τέλος της βόλτας, η Λουίζα με προσκάλεσε σε μια ομάδα υποστήριξης που συναντιόταν κάθε 2 εβδομάδες. Γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας που είχαν πάρει τη δύσκολη απόφαση να δώσουν προτεραιότητα στην ευημερία τους πάνω από τις τοξικές προσδοκίες της οικογένειας. Δέχτηκα αμέσως. Εκείνο το βράδυ άνοιξα το τηλέφωνό μου για πρώτη φορά σε 3 μέρες. Είχα 78 αναπάντητες κλήσεις και 32 μηνύματα. Τα περισσότερα ήταν από την Έλενα και το Μαρσέλο, αλλά υπήρχαν και μερικά από άγνωστους αριθμούς. Άγνωστων αριθμών, πιθανώς φίλων που είχαν προσλάβει για να προσπαθήσουν να με εντοπίσουν. Διάβασα τα μηνύματα χρονολογικά, παρατηρώντας την εξέλιξη του πανικού της κόρης μου. Τα πρώτα ήταν ακόμα συναισθηματικά. Σε παρακαλώ, μαμά, γύρνα πίσω. Σε χρειαζόμαστε. Τα παιδιά κλαίνε για σένα. Αλλά σταδιακά έγιναν πιο απελπισμένα και επικεντρωμένα σε οικονομικά ζητήματα. Η τράπεζα μας κάλεσε για άλλη μια συνάντηση. Λένε ότι ζήτησες αναθεώρηση της συμβολέου ως εγγύηση. Δεν μπορούν να μας πάρουν το σπίτι λόγω ενός παρεξήγησης. Την 4η μέρα, τα μηνύματα είχαν γίνει επιθετικά. Αυτό είναι γελίο, μαμά. Καταστρέφεις τις ζωές μας για ένα καπρίτσιο. Φέρσου σαν ενήλικας και γύρνα πίσω. Και τελικά, απελπισμένη.
Τηλεφώνησα σε όλα τα νοσοκομεία, στην αστυνομία, στους φίλους σου. Κανείς δεν ξέρει πού είσαι. Αν σου συμβεί κάτι, θα είναι δικό μου λάθος. Σε παρακαλώ, πες μου μόνο ότι είσαι καλά. Ήταν συναρπαστικό να παρατηρώ πως καμία στιγμή η Έλενα δεν ζήτησε ειλικρινά συγγνώμη για το ότι ευχήθηκε το θάνατό μου. Σε καμία στιγμή δεν αναγνώρισε τη σκληρότητα των λέξεων της ή εξέφρασε πραγματική μεταμέλεια. Πραγματικό. Όλα περιστρέφονταν γύρω από τις αρνητικές συνέπειες που είχε η απουσία μου για εκείνη. Αποφάσισα να απαντήσω σε ένα τελευταίο μήνυμα. Είμαι απολύτως καλά και πιο ευτυχισμένη από μικρομετώνω τι ήμουν εδώ και χρόνια. Αυτό που βιώνεις τώρα είναι οι φυσικές συνέπειες των πράξεών σου. Ελπίζω αυτή η εμπειρία να σε βοηθήσει να καταλάβει την αξία των ανθρώπων που αγαπάς πριν να είναι πολύ αργά. Με άλλους στη ζωή σου. Η απάντηση ήρθε αμέσως. Σε παρακαλώ, μαμά, μπορούμε να το διορθώσουμε. Υπόσχομαι ότι δεν θα ξαναπώ φρικτά πράγματα. Απλά γύρνα πίσω. Έγραψα την τελική απάντησή μου. Οι κενές υποσχέσεις δεν διορθώνουν τις ραγισμένες καρδιές. Έλενα, τα λόγια που μου είπες αποκάλυψαν τι πραγματικά σκέφτεσαι για μένα. Δεν μπορείς να αναιρέσεις αυτή την αλήθεια με απελπισμένες υποσχέσεις. Αφού έστειλα αυτό το μήνυμα, μπλόκαρα τον αριθμό της και όλους τους αριθμούς που σχετίζονταν με τον Μαρσέλο. Μπλόκαρα επίσης τους άγνωστους αριθμούς που μου είχαν τηλεφωνήσει. Ήταν ώρα να κλείσω αυτό το κεφάλαιο μια για πάντα. Την επόμενη εβδομάδα συνάντησα ξανά τον κύριο Φέραρ για να υπογράψω τα έγγραφα που θα μου επέτρεπαν να διαμείνω μόνιμα στην Ισπανία. Κανόνισα επίσης να μεταφέρω οριστικά τη μεξικανική σύνταξή μου και να ξεκινήσω τη διαδικασία πώλησης του διαμερίσματός μου στο Πόρτο Ουβαϊόρτα. Είστε σίγουροι ότι θέλετε να το κάνετε μόνιμο? Ρώτησε ο κύριος Φέραρ. Είναι μια πολύ σημαντική απόφαση. Ποτέ δεν ήμουν πιο σίγουρη για κάτι στη ζωή μου, απάντησα υπογράφοντας κάθε έγγραφο. Με σταθερό χέρι. Για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, παίρνω αποφάσεις με βάση στη δική μου ευτυχία, όχι στις απαιτήσεις των άλλων. Εκείνο το απόγευμα έλαβα ένα τηλεφώνημα από την Ντολόρες, την αγαπημένη μου γειτόνισσα και συνεργό. Η φωνή της ακουγόταν ενθουσιώδης. «Κάρμεν, δεν θα το πιστέψεις», είπε η Έλενα. «Ήρθε στο διαμέρισμά μου χθες κλαίγοντας ιστερικά. Με οικέτευσε να σου πω να επιστρέψεις, ότι ήταν ένα φοβερό παρεξήγηση». «Και τι της είπες?» «Είπα την αλήθεια, ότι αυτό σου είπα ήταν ασυγχώρητο και ότι αν ήμουν στη θέση σου, θα είχε εξαφανιστεί για πάντα». Έπρεπε να δεις το πρόσωπό της όταν συνειδητοποίησε ότι ακόμα και οι γείτονες ήξεραν πόσο σκληροί ήσουν μαζί σου. Ανέφερε κάτι για οικονομικά προβλήματα. «Ναι». Είπε ότι χωρίς τη βοήθειά σου δεν μπορούν να πληρώσουν την υποθήκη, ότι η τράπεζα τους πιέζει, ότι ο Μαρσέλο δεν μπορεί να λύσει το οικονομικό πρόβλημα και ότι τα παιδιά χρειάζονται πράγματα για το σχολείο που δεν μπορούν να πληρώσουν. Βασικά συνειδητοποίησε όλα όσα έκανα για αυτούς όταν τα έχασε. Ήταν ακριβώς αυτό που περίμενα. Δεν της έλειπα ως άτομο. Της έλειπε ρόλο μου ως οικονομική προμηθεύτρια και λύτρια προβλημάτων. Πόνος. Της το ζήτησα. Όταν κάποιος ρωτήσει για μένα, ειδικά η Έλενα, θέλω να πεις ότι είμαι νεκρή για αυτούς, γιατί κατά κάποιον τρόπο είναι αλήθεια. Η Κάρμεν που θυσιαζόταν συνεχώς για μια χάριστη κόρη, πέθανε πραγματικά στα γενέθλιά της. Το καταλαβαίνω απόλυτα, απάντησε η Ντολόρες. Και ξέρεις κάτι, νομίζω ότι είναι ο καλύτερος θάνατος που θα μπορούσες να επιλέξεις. 3 εβδομάδες μετά την άφιξή μου στην Ισπανία, η νέα μου ζωή είχε πάρει μορφή με τρόπους που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Εγγράφηκα σε μαθήματα καταλανικών 3 φορές την εβδομάδα. Ξεκίνησα ένα μάθημα ακουαρέλας κάθε Τρίτη και Πέμπτη, ανακαλύπτοντας ένα καλλιτεχνικό ταλέντο που δεν ήξερα καν ότι είχα. Έγινα μέλος ενός λέσχη ανάγνωσης για ομογενείς που συναντιόταν τις Κυριακές. Για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες το ημερολόγιο μου ήταν γεμάτο με δραστηριότητες που είχα επιλέξει εγώ. Δραστηριότητες που μου πρόσφεραν ευχαρίστηση και προσωπική ανάπτυξη, όχι υποχρεώσεις που μου επέβαλαν οι ανάγκες των άλλων. Αλλά η πιο εκπληκτική μεταμόρφωση ήταν οικονομική. Χωρίς τις συνεχείς αιτήματα της Έλενας, οι αποταμιεύσεις μου όχι μόνο παρέμεναν σταθερές, αλλά και αυξάνονταν. Οι επενδύσεις που έκανα με τον κύριο Φέραρ έδειχναν ήδη θετικά αποτελέσματα και για πρώτη φορά. Μπορούσα να σχεδιάσω το οικονομικό μου μέλλον με βάση αποκλειστικά τις δικές μου ανάγκες. Εκείνη την Τετάρτη του Απριλίου, ενώ έπινα τον πρωινό μου καφέ στο ηλιόλου στο μπαλκόνι του διαμερίσματός μου, έλαβα μια κλήση από έναν διεθνή αριθμό που δεν αναγνώρισα. Δίστασα να απαντήσω, αλλά η περιέργεια με
Με κέρδισε. Κυρία Κόρμαν Αγκύρ, ρώτησε μια γυναικεία φωνή με μεξικάνικο προφορά. Ναι, εγώ είμαι. Ποιος μιλάει? Το όνομά μου είναι Ρακέλ Μεντόζα. Είμαι κοινωνική λειτουργός. Στο τμήμα οικογενειακών υπηρεσιών στο Πόρτο Ουβαϊόρτα. Σας καλώ επειδή λάβαμε μια καταγγελία σχετικά με την ευημερία σας. Το αίμα μου πάγωσε. Μια καταγγελία. Για ποιο? Η κόρη σας, Έλενα Αγκύρε, υπέβαλε καταγγελία ισχυριζόμενη ότι ενδέχεται να πάσχετε από άνοια ή γνωστική έκπτωση και ότι έχετε λάβει οικονομικές και προσωπικές αποφάσεις που σας θέτουν σε κινδύνου. Σύμφωνα με αυτήν, εξαφανιστήκατε ξαφνικά και ζήτησε επισφαλείς συνθήκες στο εξωτερικό, πιθανώς υπό την επιρροή τρίτων. Δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που άκουγα. Η Έλενα είχε φτάσει στο σημείο να εμπλέξει τις κοινωνικές υπηρεσίες, επινοώντας μια ψυχική ασθένεια για να ακυρώσει τις αποφάσεις μου και να επιβάλλει την επιστροφή. Δεσποινής Μεντόζα, απάντησα με σταθερή φωνή. Δεν πάσχω από άνοια ή γνωστική. Ζω στην Ισπανία από δική μου επιλογή, σε ένα άνετο διαμέρισμα, με εξαιρετική ιατρική περίθαλψη. Και σε άριστη ψυχική υγεία. Οι ισχυρισμοί της κόρης μου είναι εντελώς ψευδείς. Κατανοώ τη θέση σας, κυρία Αγκύρε, αλλά πρέπει να επαληθεύσουμε την ευημερία σας. Θα ήταν δυνατό να συντονίσουμε μια ιατρική και ψυχολογική αξιολόγηση μέσω του μεξικανικό προξενείο στην Ισπανία, φυσικά, απάντησα χωρίς δισταγμό. Είμαι πρόθυμη να υποβληθώ σε οποιαδήποτε αξιολόγηση που θα αποδείξει ότι είμαι σε άριστη ψυχική υγεία και ότι οι αποφάσεις μου λήφθηκαν με απόλυτη διάβγεια. Αφού συντονίσαμε τις λεπτομέρειες για την αξιολόγηση, έκλεισα το τηλέφωνο νιώθοντας ένα μείγμα οργής και δυσπιστίας. Η Έλενα είχε ξεπεράσει τα όρια επιστροφής. Όχι μόνο είχε ευχηθεί τον θάνατό μου, αλλά τώρα προσπαθούσε να καταστρέψει την ψυχική μου αξιοπιστία για να ανακτήσει τον έλεγχο των χρημάτων και της ζωής μου. Αμέσως τηλεφώνησα στο δικηγόρο μου το Μεξικό, τον Κάπα Βάργκας, ο οποίος με είχε βοηθήσει με όλες τις νομικές διαδικασίες πριν την αναχώρησή μου. Η Κάρμεν με χαιρέτησε με ανησυχία. Χαίρομαι που ακούω τη φωνή σου. Είχα μια πολύ ενδιαφέρουσα εβδομάδα με την κόρη σου. Το φαντάζομαι. Μόλις μίλησαμε. Την κοινωνική υπηρεσία. Η Έλενα με κατηγορεί ότι πάσχω από άνοια. Δεν είναι μόνο αυτό. Ο Κάπα Βάργκας αναστέναξε. Προσέλαβε επίσης έναν άλλο δικηγόρο για να αμφισβητήσει όλες τις νομικές αλλαγές που κάνατε πριν φύγετε. Ισχυρίζεται ότι δεν ήσασταν σε πλήρη διάβγεια όταν τις υπογράψατε. Μπορεί να το κάνει αυτό, μπορεί να το προσπαθήσει, αλλά δεν έχει στέρεη νομική βάση. Έχω ηχογραφήσεις όλων των συνομιλιών μας, όπου αποδεικνύεται σαφώς την πλήρη διάβγεια του μυαλού σας. Επιπλέον, το γεγονός ότι σχεδιάσατε μεθοδικά την αναχώρησή σας και ζείτε ανεξάρτητα στην Ισπανία αντιφάσκει με οποιονδήποτε ισχυρισμό για γνωστική έκπτωση. Τι άλλο κάνει? Προσπάθησε να αποκτήσει πρόσβαση στους τραπεζικούς λογαριασμούς της, επικαλούμενος ανησυχία για την ευημερία της. Ήθελε επίσης να διακόψει τη διαδικασία διεκδίκησης του σπιτιού, αλλά καθώς όλα είναι νομικά τεκμηριωμένα και η ίδια υπέγραψε έγγραφα αναγνωρίζοντας πρόσφατα οικονομικά προβλήματα, δεν έχει έγκυρα επιχειρήματα. Ήταν απίστευτο. Το πόσο μακριά ήταν διατεθειμένη να φτάσει η Έλενα για να ανακτήσει τα οικονομικά ωφέλη που είχε χάσει. Κύριε Βάργκας, θέλω να ετοιμάσετε μια αγωγή για δυσφήμιση εναντίον της κόρης μου. Οι ψευδείς ισχυρισμοί της σχετικά με την ψυχική μου κατάσταση μπορούν να επηρεάσουν τη φήμη μου και τα νομικά μου δικαιώματα. Θα είναι χαρά μου, απάντησε με ικανοποίηση. Αφού είδα πως σας φέρθηκε, πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσει τις νομικές συνέπειες των πράξεών της. 2 μέρες μετά, εμφανίστηκα στο μεξικανικό προξενείο στη Βαρκελόνη για τις ιατρικές και ψυχολογικές εξετάσεις. Ο διορισμένος γιατρός, ο Δόκτωρ Τόρες, ήταν ένας έμπειρος άνδρας που κατάλαβε αμέσως την κατάσταση. Κυρία Αγκύρ, μου είπε μετά από μια εξαντλητική αξιολόγηση 3 ωρών. Όχι. Μόνο ότι είστε σε άριστη ψυχική υγεία, αλλά και ότι οι αποφάσεις που έχετε πάρει δείχνουν μια αξιοθαύμαστη διάβγεια και θάρρος. Η κόρη σας προσπαθεί σαφώς να χειραγωγήσει το νομικό σύστημα για να αποκομίσει οικονομικά ωφέλη. Αυτό θα καταγραφεί επίσημα. Θα στείλω μια λεπτομερή αναφορά στις κοινωνικές υπηρεσίες εξηγώντας ότι οι ισχυρισμοί είναι αβάσιμοι και ότι ζείτε μια ανεξάρτητη και υγιή ζωή στην Ισπανία. Το ίδιο απόγευμα. Έλαβα ένα τηλεφώνημα από την κοινωνική λειτουργό. Κύριε Αγκύρ, λάβαμε την ιατρική έκθεση από το προξενείο. Είναι προφανές ότι οι ισχυρισμοί της κόρης σας είναι αβάσιμοι.
Θα κλείσουμε την υπόθεση και θα ενημερώσουμε την Έλενα ότι οι καταγγελίες της έχουν κριθεί αβάσιμες. Ευχαριστώ, απάντησα. Θα καταγραφεί αυτό. Καταγραφεί με κάποιον τρόπο, ναι. Θα καταγραφεί ότι έκανε ψευδή καταγγελία σχετικά με την ευημερία ενός μέλους της οικογένειας, κάτι που μπορεί να έχει νομικές συνέπειες αν επαναληφθεί. Τέλεια. Η Έλενα όχι μόνο απέτυχε στην προσπάθειά της να ακυρώσει τις αποφάσεις μου, αλλά τώρα είχε επίσημη καταγραφή ότι είχε υποβάλει ψευδείς καταγγελίες. Εκείνο το βράδυ αποφάσισα να κάνω κάτι που είχα αναβάλει. Να γράψω μια λεπτομερή περιγραφή της εμπειρίας μου, όχι για την Έλενα, αλλά για άλλες γυναίκες που μπορεί να βιώνουν παρόμοιες καταστάσεις χειραγώγησης και συναισθηματικής κακοποίησης από ενήλικες. Έγραψα για 4 ώρες καταγράφοντας κάθε θυσία που είχα κάνει, κάθε χειραγώγηση που είχα υποστεί και κάθε βήμα που είχα κάνει για να διεκδικήσω την αξιοπρέπειά μου και τη ζωή μου. Ονόμασα το κείμενο «Όταν η μητρική αγάπη μετατρέπεται σε αυτοκαταστροφή, η ιστορία της απελευθέρωσής μου στα 74 μου χρόνια». Έστειλα το κείμενο σε ένα blog που είχα ανακαλύψει, το οποίο ειδικευόταν σε ιστορίες ηλικιωμένων γυναικών που είχαν βρει το θάρρος να αλλάξουν ριζικά τη ζωή τους. Μια εβδομάδα αργότερα έλαβα μια ενθουσιώδη απάντηση. Ενθουσιώδη απάντηση από την εκδότρια. Η Κάρμεν έγραψε: «Η ιστορία σας είναι δυνατή και εμπνευσμένη». Λάβαμε εκατοντάδες σχόλια από γυναίκες που ταυτίζονται απόλυτα με την εμπειρία σας. Εμπειρία σας. Θα ήσασταν διατεθειμένοι να συμμετάσχετε σε μια συνέντευξη βίντεο για το κανάλι μας YouTube? Δέχτηκα αμέσως. Ήταν καιρός να χρησιμοποιήσω την εμπειρία μου για να βοηθήσω άλλες γυναίκες που είναι παγιδευμένες σε τοξικές οικογενειακές δυναμικές. Η συνέντευξη δημοσιεύθηκε 2 εβδομάδες. Και γρήγορα έγινε viral. Χιλιάδες γυναίκες μοιράστηκαν παρόμοιες ιστορίες. Παρόμοιες ιστορίες για ενήλικα παιδιά που τις χειραγωγούσαν συναισθηματικά και τις εκμεταλλεύονταν οικονομικά. Τα σχόλια ήταν ένας κατάλογος πόνου και αναγνώρισης. Ο 37χρονος γιος μου ζει στο σπίτι μου, δεν πληρώνει ενοίκιο και με προσβάλλει όταν του ζητάω να βρει δουλειά, έγραψε μια γυναίκα. Η κόρη μου τηλεφωνεί μόνο όταν χρειάζεται χρήματα για τις διακοπές, αλλά δεν έχει ποτέ χρόνο να με επισκεφτεί όταν είμαι άρρωστη, μοιράστηκε μια άλλη. Νόμιζα ότι ήμουν η μόνη μητέρα που ένιωθε ότι την εκμεταλλεύονταν τα ίδια της τα παιδιά, ομολόγησε μια τρίτη. Αλλά το πιο συγκλονιστικό ήρθε μια εβδομάδα μετά τη δημοσίευση της συνέντευξης. Έλαβα ένα email από μια διεύθυνση που αναγνώρισα αμέσως. Ήταν από το Μορσέλοου, τον γιο μου. Η Κάρμεν έγραψε: «Είδα τη συνέντευξή σου στο YouTube. Θέλω να ξέρεις ότι συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Αυτό που είπε η Έλενα ήταν ασυγχώρητο και ο τρόπος με τον οποίο σου φέρθηκε για χρόνια είναι απαράδεκτος. Ήμουν μάρτυρας του πώς χειραγωγήκε. Χρησιμοποιούσε, αλλά ποτέ δεν είχα το θάρρος να την αντιμετωπίσω επειδή ήμασταν τόσο εξαρτημένοι από την οικονομική σου βοήθεια». Συνέχισε: «Θέλω να ξέρεις ότι τα δίδυμα σε πεθυμούν πολύ και δεν καταλαβαίνουν γιατί δεν έρχεσαι πια να τα δεις. Η Έλενα τους είπε ότι είσαι άρρωστη και δεν μπορείς να τους επισκεφτείς, αλλά πιστεύω ότι αξίζουν να μάθουν την αλήθεια όταν μεγαλώσουν». Το email τελείωνε. «Ξέρω ότι πιθανώς είναι πολύ αργά για συγγνώμες, αλλά ήθελα να ξέρεις ότι τουλάχιστον ένα μέλος αυτής της οικογένειας αναγνωρίζει πόσα θυσιάστηκες για εμάς. Ελπίζω να είσαι ευτυχισμένη στη νέα σου ζωή». Διάβασα το email 3 φορές πριν αποφασίσω πώς να απαντήσω. Τελικά έγραψα: «Μαρσέλο, ευχαριστώ για την ειλικρίνειά σου, αλλά δεν αλλάζουν το κακό που έχει γίνει. Ελπίζω αυτή η εμπειρία να σε βοηθήσει να γίνεις καλύτερος σύζυγος και πατέρας και να διδάξεις τα παιδιά σου να εκτιμούν τους ανθρώπους που τα αγαπούν πριν να είναι πολύ αργά. Ήταν η πρώτη φορά που κάποιος από την οικογένειά μου αναγνώρισε δημοσίως την κακοποίηση που είχα υποστεί. Αυτό δεν άλλαξε την απόφασή μου να κρατήσω τις αποστάσεις, αλλά μου έδωσε μια αίσθηση επικύρωσης που χρειαζόμουν εδώ και χρόνια. Η νέα μου ζωή στην Ισπανία άνθιζε με τρόπους που δεν μπορούσα να φανταστώ. Είχα γνήσιους φίλους που με εκτιμούσαν για αυτό που ήμουν, όχι για αυτό που μπορούσα να τους προσφέρω. Ανακάλυψα ξανά τα χόμπι και τα πάθη μου. Είχα ηρεμία και οικονομική σταθερότητα. Και το πιο σημαντικό, είχα αξιοπρέπεια. 6 μήνες μετά την άφιξή μου στην Ισπανία, η ζωή μου είχε πάρει μια μορφή που ποτέ δεν είχα ονειρευτεί ότι ήταν δυνατή. Ήταν ένα ηλιόλουστο πρωινό της Άνοιξης όταν έλαβα ένα τηλεφώνημα που θα άλλαζε τα πάντα για άλλη μια φορά. Ήταν η Ντολόρες, η αγαπημένη μου γειτόνισσα και συνεργός στο Μεξικό. Η Κάρμεν είπε με ενθουσιώδη φωνή: «Πρέπει να το ακούσεις αυτό». Η Έλενα έχασε το σπίτι της. Καρδιά μου σταμάτησε για ένα δευτερόλεπτο. Παρά τα πάντα,
ένα μέρος με εξακολουθούσε. Ανησυχούσε για την ευημερία των εγγονιών μου. Τι συνέβη ακριβώς, ρώτησα. Η τράπεζα εκτέλεσε την υποθήκη την περασμένη εβδομάδα. Ο Μαρσέλο δεν μπόρεσε να ανακτήσει τα χρήματα που έχασε. Καθυστέρησαν 3 ακόμη πληρωμές και, καθώς εσύ είσαι η εγγυήτρια και άσκησες τα νόμιμα δικαιώματά σου, η τράπεζα προχώρησε στην κατάσχεση. Η Ελένα ήρθε χθες σε μένα, κλαίγοντας απελπισμένα. Τα παιδιά είναι καλά. Μετακόμισαν σε ένα μικρό διαμέρισμα από την άλλη πλευρά της πόλης. Ο Μαρσέλο βρήκε τελικά μια σταθερή δουλειά σε μια τουριστική εταιρεία. Κερδίζοντας πολύ λιγότερα από πριν, αλλά τουλάχιστον είναι κάτι σίγουρο. Η Έλενα έπρεπε επίσης να επιστρέψει στη δουλειά στην κλινική, όχι ως ιδιοκτήτρια, αλλά ως υπάλληλος. Ήταν παράξενο το μείγμα συναισθημάτων που ένιωσα. Δεν ένιωθα χαρά για τον πόνο της, αλλά μια βαθιά ικανοποίηση από τη δικαιοσύνη. Για πρώτη φορά στη ζωή τους, η Ελένα και ο Μαρσέλο ζούσαν με τις πραγματικές συνέπειες των αποφάσεών τους, χωρίς να έχουν κάποιον να τους σώσει. Υπάρχει κάτι άλλο, συνέχισε η Ντολόρες. Η Ελένα με ρώτησε αν ήξερα πώς να επικοινωνήσω μαζί σου. Είπε ότι θέλει να ζητήσει ειλικρινά συγγνώμη, ότι τελικά καταλαβαίνει όλα όσα έχασε όταν έχασε εσένα. Και τι της είπες? Της είπα ότι μερικές πληγές είναι πολύ βαθιά για να επουλωθούν και ότι κάποια λόγια δεν μπορούν ποτέ να ανακληθούν. Είπα επίσης ότι ανθίζεις τη νέα σου ζωή και ότι πιθανώς είναι καλύτερο και για τις δύο να μην προσπαθήσει να επικοινωνήσει μαζί σου. Η Ντολόρες είχε δίκιο. Κατά τη διάρκεια αυτών των 6 μηνών, είχα χτίσει μια εσωτερική ειρήνη που δεν ήθελα να διακινδυνεύσω για τις κενές υποσχέσεις μιας κόρης που επανειλημμένα απέδειξε ότι με εκτιμούσε μόνο όταν με χρειαζόταν. Εκείνο το απόγευμα έλαβα ένα προσδόκητο τηλεφώνημα από τον κύριο Βάργκας. «Κάρμεν, έχω ενδιαφέροντα νέα», είπε. Το σπίτι της Έλενα πουλήθηκε από την τράπεζα και καθώς ήσασταν η εγγυήτρια, έχετε δικαίωμα να ανακτήσετε την αρχική σας επένδυση των 1,8 εκατομμυρίων πέσος συν τους συσσωρευμένους τόκους. Πόσο είναι συνολικά? 2,1 εκατομμύρια πέσος. Η τράπεζα έχει εγκρίνει τη μεταφορά. Τα χρήματα θα είναι στον ισπανικό λογαριασμό σας την επόμενη εβδομάδα. Ήταν απίστευτο. Όχι μόνο είχα ανακτήσει την αρχική μου επένδυση, αλλά κέρδισε επιπλέον 300.000 πέσος. Χρήματα που θα είχαν χαθεί για πάντα αν συνέχιζα να είμαι η αιώνια θυσιασμένη μητέρα. Υπάρχει και κάτι άλλο, συνέχισε ο Κάπα Βάργκας. Το διαμέρισμά σας στο Πουέρτο Βαγιάρτα τελικά πουλήθηκε. Μετά τις προμήθειες και τα έξοδα, η καθαρή αξία είναι 820.000. Συνολικά, έλαβα σχεδόν 3 εκατομμύρια πεσών σε περιουσιακά στοιχεία που είχα θεωρήσει χαμένα. Με τις υπάρχουσες αποταμιεύσεις μου και τις επενδύσεις που είχα κάνει στην Ισπανία, η καθαρή μου περιουσία ξεπερνούσε πλέον τα 5 εκατομμύρια πέσος. Στα 74 μου χρόνια, ήμουν πιο πλούσια από μικρομετόνο τι είχα ποτέ στη ζωή μου. Εκείνο το βράδυ το γιόρτασα στο αγαπημένο μου εστιατόριο, στην Πλόζα Ριόλ. Παρήγγειλα το καλύτερο ισπανικό κρασί και έκανα πρόποση. Τη γενναία γυναίκα που είχε το θάρρος να ξεκινήσει από την αρχή όταν όλα φαινόταν χαμένα. Καθώς έτρωγα, σκέφτηκα όλο το ταξίδι. Είχα ξεκινήσει αυτό το ταξίδι ως μια συντετριμμένη και ταπεινωμένη μητέρα, καταστραμμένη από τα σκληρά λόγια μιας αχάριστης κόρης. Τώρα όμως ήμουν μια ανεξάρτητη γυναίκα. Οικονομικά σταθερή, περιτριγυρισμένη από γνήσιους φίλους και ζούσα τη ζωή που πάντα ονειρευόμουν. Την επόμενη μέρα αποφάσισα να κάνω κάτι που σκεφτόμουν εδώ και εβδομάδες. Να γράψω ένα ολόκληρο βιβλίο για την εμπειρία μου, όχι μόνο την ιστορία μου, αλλά έναν πρακτικό οδηγό για ηλικιωμένες γυναίκες που είναι παγιδευμένες σε τοξικές οικογενειακές σχέσεις. Επικοινώνησα με έναν ισπανικό εκδοτικό οίκο που ειδικευόταν σε βιβλία αυτοβοήθειας και προσωπικής ανάπτυξης. Η εκδότρια, μια γυναίκα που ονομάζεται Μονσαρότ, ενδιαφέρθηκε αμέσως. «Κόρμαν», μου είπε κατά τη διάρκεια της συνάντησής μας. «Συνάντησή μας, η ιστορία σου αγγίζει ένα θέμα που επηρεάζει εκατομμύρια γυναίκες, αλλά σπάνια συζητείται ανοιχτά. Η συναισθηματική κακοποίηση από ενήλικα παιδιά είναι ένα επιδημικό πρόβλημα που πρέπει να τεθεί στο προσκήνιο. Πέρασα τους επόμενους 3 μήνες γράφοντας το βιβλίο «Όταν η αγάπη πονάει, απελευθερωθείτε από τη συναισθηματική κακοποίηση». Από την οικογένεια μετά τα 70. Το βιβλίο τεκμηριώνει όχι μόνο την προσωπική μου εμπειρία, αλλά και πρακτικές στρατηγικές για να αναγνωρίσουμε τη χειραγώγηση, να θέσουμε υγιή όρια και να βρούμε το θάρρος να δίνεις προτεραιότητα στην ευημερία σου. Το βιβλίο εκδόθηκε 8 μήνες αργότερα και
Έγινε best-seller σε διάφορες χώρες της Ευρώπης και της Λατινικής Αμερικής. Οι επιστολές που έλαβα από τις αναγνώστριες ήταν εξαιρετικές. Γυναίκες από όλο τον κόσμο μου έγραψαν λέγοντάς μου πως η ιστορία μου τους είχε δώσει το θάρρος να κάνουν ριζικές αλλαγές στη ζωή τους. Διάβασα το βιβλίο σου και τελικά κατάλαβα ότι δεν είμαι κακή μητέρα επειδή αρνήθηκα να συνεχίσω να χρηματοδοτώ την ανευθυνότητα του 42χρονου γιού μου. Ετών, έγραψε η Μάρθα από τη Χιλή. Η ιστορία σου με βοήθησε να καταλάβω ότι η αληθινή αγάπη αληθινώς δεν απαιτεί αυτοκαταστροφή, μοιράστηκε η Τερέζα από την Πορτογαλία. Αφού διάβασα το βιβλίο σου, πούλησα το μεγάλο μου σπίτι και μετακόμισα σε ένα μικρό διαμέρισμα που μπορώ να πληρώνω χωρίς να εξαρτώμαι από τη βοήθεια των παιδιών μου. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια κοιμάμαι ήσυχα, ανέφερε η Σοφία. Από την Αργεντινή. Αλλά η επιστολή που με συγκίνησε περισσότερο έφτασε ένα χρόνο μετά τη δημοσίευση του βιβλίου. Ήταν από μια νεαρή μητέρα που ονομάζεται Πόλα. Κυρία Αγκύρ, έγραψε, είμαι 32 ετών. Και μια 67χρονη μητέρα που έχει θυσιάσει ολόκληρη τη ζωή της για μένα και τα αδέλφια μου. Αφού διάβασα το βιβλίο σας, συνειδητοποίησα ότι τη συμπεριφερόμαστε ακριβώς όπως η Έλενα συμπεριφερόταν σε εσάς. Η ιστορία σας μου άνοιξε τα μάτια και με έκανε να καταλάβω ότι επαναλάμβανα ένα τοξικό μοτίβο που θα μπορούσε να καταστρέψει για πάντα τη σχέση μου με τη μητέρα μου. Χθες τηλεφώνησα στη μητέρα μου και ζήτησα συγγνώμη για όλα τα χρόνια που τη θεωρούσα δεδομένη. Της είπα επίσης ότι θέλω να τη βοηθήσω να πραγματοποιήσει τα δικά της όνειρα. Αντί να περιμένω να είναι πάντα διαθέσιμη για τα δικά μου. Σας ευχαριστώ που με βοηθήσατε να το καταλάβω αυτό πριν να είναι πολύ αργά. Αυτή η επιστολή με έκανε να κλάψω από χαρά. Ο πόνος μου είχε βοηθήσει να αποφευχθεί η ίδια καταστροφή σε άλλες οικογένειες. 2 χρόνια μετά την άφηξή μου στην Ισπανία, έλαβα ένα φυσικό γράμμα στο γραμματοκιβώτιό μου. Η γραφή στο φάκελο μου ήταν γνωστή, αλλά δεν μπόρεσα να την αναγνωρίσω αμέσως. Όταν την άνοιξα, η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. Ήταν από τα εγγόνια μου, που τώρα ήταν 13 ετών. Αγαπητή γιαγιά Κάρμεν, έγραψα με την καλλιγραφία των εφήβων. Ο μπαμπάς μας είπε την αλήθεια για το γιατί έφυγες. Είπε ότι η μαμά σου είπε πολύ σκληρά πράγματα και γι' αυτό αποφάσισες να ξεκινήσεις μια νέα ζωή μακριά από εμάς. Θέλουμε να ξέρεις ότι μας λείπεις πολύ και ότι καταλαβαίνουμε γιατί έφυγες. Θέλουμε επίσης να ξέρεις ότι είμαστε περήφανοι για σένα που είσαι τόσο γενναία. Όταν μεγαλώσουμε, θα θέλαμε να σε επισκεφτούμε στην Ισπανία, αν θέλεις να μας δεχτείς. Το γράμμα περιλάμβανε σχέδια που είχαν έκανα με εμένα να ζω ευτυχισμένη στους δρόμους της Βαρκελόνης. Έκλαψα για μια ώρα μετά που διάβασα αυτό το επιστολή, όχι από λύπη, αλλά από την κατανόηση ότι η απόφασή μου να διατηρήσω την αξιοπρέπεια μου ήταν σωστή, ακόμα και αν αυτό σήμαινε να απομακρυνθώ από τους ανθρώπους που αγαπούσα. Αποφάσισα να τους απαντήσω. Αγαπημένα μου εγγόνια, έγραψα, τα λόγια σας. Τα λόγια σας είναι το πιο όμορφο δώρο που έχω λάβει εδώ και χρόνια. Σας αγαπώ βαθιά και θα σας αγαπώ πάντα, ανεξάρτητα να έχει σημασία η απόσταση. Όταν μεγαλώσετε και μπορείτε να παίρνετε τις δικές σας αποφάσεις, οι πόρτες της καρδιάς μου και του σπιτιού μου θα είναι πάντα ανοιχτές για σας. Μέχρι τότε. Θέλω να ξέρετε ότι η γιαγιά ζει μια πλήρη και ευτυχισμένη ζωή, περιτριγυρισμένη από ομορφιά και γαλήνη. Φυλάξτε την αγάπη που αισθάνεστε για μένα, αλλά μάθετε και από αυτή την εμπειρία. Οι λέξεις έχουν τη δύναμη να χτίζουν ή να καταστρέφουν, και οι σχέσεις βασίζονται στον αμοιβαίο σεβασμό, όχι στη μονομερή θυσία. Σας αγαπώ με όλη μου την καρδιά. Σήμερα, 3 χρόνια μετά από εκείνο το τρομερό γενέθλιο που άλλαξε για πάντα τη ζωή μου, κάθομαι στο μπαλκόνι νέου μου διαμερίσματος στη Βαρκελόνη, που αγόρασα με τα δικά μου χρήματα, κοιτάζοντας τη Μεσόγειο θάλασσα. Ενώ γράφω τις τελευταίες γραμμές της ιστορίας μου. Είμαι 77 ετών, έχω περιουσία άνω των 6 εκατομμύρια πέσος, ένα βιβλίο best seller μεταφρασμένο σε 8 γλώσσες, αγαπημένους φίλους από όλο τον κόσμο και μια εσωτερική γαλήνη που δεν πίστευα ότι θα ξαναζούσα ποτέ. Η Έλενα μου ζήτησε ως δώρο γενεθλίων να εξαφανιστώ από τη ζωή της. Της έκανα αυτό το δώρο με τον πιο εκπληκτικό τρόπο. Αυτό που ποτέ δεν υπολόγισε ήταν ότι χάνοντας με, δεν έχασε μόνο μια μητέρα που την αγαπούσε. Αγάπη, αλλά και το πρόσωπο που διατηρούσε σταθερό το οικονομικό της κόσμο για δεκαετίες. Την περασμένη εβδομάδα έλαβα ένα email από την Έλενα, την πρώτη άμεση επικοινωνία μετά από 3 χρόνια. «Μαμά», έγραψε, «διάβασα το βιβλίο σου. Ποτέ δεν φαντάστηκα πόσο σε πλήγωσα, πόσο θυσιάστηκες για μένα, πόσο σε θεωρούσα δεδομένη όλη μου τη ζωή. Δεν
Ζητάω να επιστρέψεις ή να με συγχωρήσεις. Θέλω μόνο να ξέρεις ότι τελικά κατάλαβα τι προσπάθησες να μου διδάξεις. Αν και με τον πιο δύσκολο τρόπο. Ελπίζω να είσαι ευτυχισμένη στη νέα σου ζωή γιατί αξίζεις όλη την ευτυχία του κόσμου. Δεν απάντησα στο email. Μερικές γέφυρες, όταν καούν, δεν μπορούν να ξαναχτιστούν. Αλλά φύλαξα τα λόγια της στην καρδιά μου, όχι ως νίκη, αλλά ως επιβεβαίωση ότι κάθε πόνος μπορεί τελικά μετατραπεί σε σοφία. Η εξαφάνισή μου ήταν το δώρο μου προς αυτήν. Η νέα μου ζωή ήταν το δώρο μου στον εαυτό μου και άξιζε κάθε δάκρυ, κάθε θυσία, κάθε στιγμή πόνου που με έφερε μέχρι εδώ. Γιατί μερικές φορές ο μόνος τρόπος να σωθείς είναι να έχεις το θάρρος να χαθείς εντελώς για να ξαναγεννηθείς ως το άτομο που πάντα προοριζόσουν να γίνεις. Τώρα, αν σου άρεσε αυτή η ιστορία, κάνε κλικ στο επόμενο βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη, γιατί σε αυτό υπάρχει μια ιστορία προδοσίας και ανατροπής όπως δεν έχεις ξαναδεί. Ταμ.